Πάμε όμως πρώτα στην αίθουσα τύπου, εκεί που μας περιμένει ο υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος με το Συνδυασμό Κρήτη Ζωή μας, ο κύριος Νεκτάριος Σερμάκης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρία Σφακιανάκη, καλησπέρα και στον κύριο Μουντουφάρη. Κλείνουμε λοιπόν αυτή την προεκλογική, αν θέλετε, περίοδο και φυσικά το ερώτημα προς τους υποψηφίους, κύριε Σερμάκη, το ίδιο και σε εσάς, είναι γιατί διεκδικείτε την ψήφο μας και γιατί ο κόσμος θα πρέπει να σας εμπιστευτεί. Κυρία Σφακιανάκη, ασχολούμαι πολλά χρόνια με τα κοινά και παράλληλα έχω μια μακρά επαγγελματική διαδρομή. Από τα 23 μου εργάζομαι ανελιπώς. Νομίζω λοιπόν ότι αυτός ο συνδυασμός της επαγγελματικής εμπειρίας, της καθημερινότητας δηλαδή, μαζί με την πολύχρονη συμμετοχή μου στην τοπική αυτοδιοίκηση, μπορεί να έχει ωφέλιμες συνέπειες τόσο στη λειτουργία μου στο Περιφερειακό Συμβούλιο, αλλά και γενικότερα στην εκπροσώπηση του νησιού. Θεωρώ και νιώθω ότι έχω τις δυνάμεις εκείνες για να εκπροσωπήσω την Κρήτη όπου χρειαστεί. Για αυτό το λόγο ακριβώς, στις ερχόμενες εκλογές θα τον εαυτό μου στη διάθεση των πολιτών, στην κρίση των πολιτών. Θα τους παρακαλούσα να κάνουν τις καλύτερες δυνατές επιλογές, να επιλέξουν με σύνεση, σοφροσύνη, εκείνους που έχουν επαγγελματική εμπειρία, επάρκεια και γνώση. Εγώ το σίγουρο είναι ότι εφόσον με τιμήσουν με ένα από τους 4 σταυρούς που έχουν στη διάθεσή τους, θα τιμήσω την εμπιστοσύνη τους αυτή. Δίνω το λόγο της τιμής μου τώρα, αυτή τη στιγμή, απέναντι στους Ηρακλειώτες ή τους κριτικούς που μας ακούνε. Ποιο είναι το όραμά σας για την Κρήτη, τι είναι εκείνο το οποίο θέλετε για το νησί και θα το διεκδικήσετε ως αυτοδιοικητικός και εφόσον είστε την επομένη των εκλογών, λοιπόν, Περιφερειακός Σύμβουλος? Κυρία Σφακιανάκη, αυτό που θέλουμε νομίζω όλοι οι Κρήτες είναι να ζούμε σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο με τις πλέον λειτουργικές υποδομές. Να δούμε την Κρήτη τα επόμενα χρόνια, τις επόμενες δεκαετίες, να ξετυλίγεται μπροστά το κουβάρι της ανάπτυξης που προφανώς θα προέλθει μέσα από τις μεγάλες τουριστικές υποδομές, από το μεγάλο αεροδρόμιο Καστελίου, το οποίο όλοι περιμένουν να δημιουργηθεί και να δημιουργήσει μια καινούργια δυναμική στο νομό Ηρακλείου αλλά και στην Κρήτη γενικότερα. Και εγώ, για να είμαι ειλικρινής, είμαι πεπισμένος ότι τα επόμενα χρόνια η Κρήτη έχει όλες τις υποδομές εκείνες ώστε να φιλοξενήσει περισσότερα από 10 εκατομμύρια επισκέπτες, ξένους επισκέπτες, για να απολαμβάνουν την ηλιοφάνεια, για να απολαμβάνουν τον γαστρονομικό τουρισμό, τον θρησκευτικό τουρισμό και γενικότερα για να απολαμβάνουν αυτό που λέμε το φιλότιμο και την φιλοξενία των κριτικών. Επίσης, αυτό που με ενδιαφέρει είναι να δω τα προϊόντα των Κρητών τόσο να καταναλώνονται εντός της Κρήτης, όσο και να βρεθούν σε περισσότερα σημεία πώλησης στην υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά και στα δίκτυα του εξωτερικού. Τα τοπικά προϊόντα, λοιπόν, αλλά και το κομμάτι του πώς συνδέονται αυτά με τον τουρισμό, δύο πολύ βασικοί τομείς της οικονομίας, είστε της τοπικής οικονομίας, είστε ικανοποιημένος από το έργο το οποίο έχει παράξει η Περιφέρεια Κρήτης τα τελευταία χρόνια και τη λέτε στην κριτική που λέει ότι θα έπρεπε ενδεχομένως να έχουν γίνει περισσότερα, με βασικό άξονα στην κριτική αυτή, το οδικό δίκτυο και το πόσο διεκδικητικοί ήμασταν. Η αλήθεια είναι ότι η εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Και προφανέστατα, θεωρητικά, τα πάντα μπορούσαν να είχαν γίνει καλύτερα. Αυτό όμως που πρέπει να δούμε είναι να δούμε το συγκριτικό πίνακα της εξέλιξης των έργων με την υπόλοιπη Ελλάδα. Είμαι συνομιλητής πολλών περιφερειαρχών, αντιπεριφερειαρχών και άλλων διοικητικών στελεχών σε άλλες περιφέρειες της Ελλάδας. Όλοι μιλούν για το παράδειγμα της Κρήτης, μιλούν θετικά για το Σταύρο τον Αρναουτάκη και για την ομάδα που έχει συγκροτήσει γύρω του. Ιδιαίτερα στον αγροδιατροφικό τομέα, η αγροδιατροφική σύμπραξη αλλά και η συμμετοχή στις πολύ μεγάλες εκθέσεις του εξωτερικού και του εσωτερικού έχει δημιουργήσει μια νέα δυναμική στην Κρήτη. Το brand Κρήτη είναι παντού. Όσο αφορά τις υποδομές, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν αρμοδιότητες που δεν ανήκουν αμυγός στην περιφέρεια, όπως είναι ο βόρειος οδικός άξονας. Νομίζω ότι όλοι έχουμε διεκδικήσει. Θα το πω, κυρία Σφακιανάκη, όπως θεωρείται μέχρι πολλά χρόνια, πολλοί μας θεωρούσαν δεδομένους γενικότερα. Για πρώτη φορά όμως, τα τελευταία χρόνια έχει συγκροτηθεί μια περιφερειακή αρχή που διεκδικεί, είναι ένα αυτόνομο πολιτικά όργανο, δεν έχει δεσμεύσεις, δεν έχει κομματικές δεσμεύσεις. Είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι το σημερινό ψηφοδέλτιο του Σταύρου του Αρναουτάκη αποτελείται από ανθρώπους που βρίσκονται σε όλους τους πολιτικούς χώρους, από ανθρώπους που βρίσκονται στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ, της αριστεράς, της οικολογίας. Επομένως δεν έχει
δεσμεύσεις εκείνες που στο παρελθόν είχαν άλλες περιφερειακές αρχές ή άλλες γενικότερα αρχές. Δεν μπορεί κάποιος να σηκώσει το τηλέφωνο και να δώσει εντολές στον Περιφερειάρχη. Αντιθέτως, είναι ένα συλλογικό όργανο που σέβονται όλη τη λειτουργία του και αντιλαμβάνονται ότι εκπροσωπεί στο σύνολο την κρητική κοινωνία. Διεκδικεί για την Κρήτη. Mm-hmm. Εγώ, αυτός είναι ο σκοπός και ο στόχος που θέλω να βρεθώ τα επόμενα χρόνια στο Περιφερειακό Συμβούλιο, να σχεδιάσω και εγώ μαζί με την ομάδα του Περιφερειάρχη το νέο χάρτη ανάπτυξης της Κρήτης. Επικαλούμε την πολύχρονη συμμετοχή μου στα κοινά, να μας κρίνουν με δικαιοσύνη οι πολίτες και να εστιάσουν πάνω στον καθένα από εμάς, αν μπορεί να ανταποκριθεί στο ρόλο του. Είστε. Νομίζω ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό τα πράγματα θα ήταν καλύτερα γενικότερα στη χώρα, αν την ώρα της κάλπης παίρναμε σοβαρότερες αποφάσεις. Εγώ επαναλαμβάνω, ζητώ έναν από τους 4 σταυρούς και παρακαλώ τους πολίτες της Κρήτης να με τιμήσουν, γιατί την τιμή αυτή θα την επιστρέψω πίσω στο πολλαπλάσιο. Κύριε Σερμάκη, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Την αγάπη μου, σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά.